Έχει γίνει χαμός, γάμισε τα. Έκαψε το μπαταρία το πατίνι, πήρε φωτιά και έχει γάμισει ολοκληρό περίπου σπίτι, γάμισε τα. Τι που έχει πετάξει ξέρω εγώ, γάμισε τα ρε. Παντού ήταν από εδώ, από εκεί τα φωτιά. Εδώ μπαταρίες, όλα έχει σκάσει, όλα πήρε φωτιά. Και από πάνω είχα βιδώσει 1, 2, 3, 6 δεκάρι και κοίτα πως έχει ανοίξει το καπάκι, μπαταρίες, πόσο δύναμη είχε το φωτιά, γάμισε τα. Μόνο το έτσι, μπαμ. Έχει γάμισει ολόκληρο σπίτι, πάνω.